Δόσμη λόγων λόγε, μη σιγών παρέλθισμε. Δόσμη λόγων λόγε, Μίκη Θεοδωράκη. Λαοί της Θεσσαλονίκης, πάλι ξεκίνημα, νέοι αγώνες, οδηγοί της ελπίδας, τα νιάτα της Ελλάδας που ξεχύθηκαν στις πλατείες από το Σύνταγμα ως τον Λευκό Πύργο, φωνάζοντας όχι στο μνημόνιο, έξω η Τρόικα, κάτω η κυβέρνηση της μειοδοσίας και του ξεπουλήματος. Και μετά ήρθε η ώρα του λαού, πρώτα στα προπήλαια στην Αθήνα με 50.000 Αθηναίους και τώρα στην πλατεία Αριστοτέλους, στη Λαομάνα Θεσσαλονίκη. Ας πρωτοφωνάξουμε λοιπόν κι εμείς, όχι στο μνημόνιο, όχι στο νέο μνημόνιο, που θα βάλει το μαχαίρι ακόμα πιο βαθιά στις άρκες του λαού και που αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση καταθέτει το σχετικό νομοσχέδιο στη Βουλή για να ψηφιστεί. Γι' αυτό το λόγο και εμείς διαλέξαμε αυτό τον ιστορικό μετερίζει, τη Θεσσαλονίκη των αγώνων, για να στείλουμε στην Αθήνα ένα ηχηρό μήνυμα. Έλληνες βουλευτές, αρνηθείτε να πείτε ναι σε αυτό το νέο έγκλημα σε βάρος του λαού και της πατρίδας. Από το καλοκαίρι του 2009 και όλο το 2010 έως σήμερα βιώνουμε στην πλάτη μας τα αποτελέσματα της τελικής φάσης με την οικονομική και κοινωνική μας εξαθλίωση που εκπορεύεται από τα διεθνή κέντρα οικονομικής και πολιτικής εξουσίας που στοχεύουν στην παγίωση της παγκοσμιοποίησης. Προηγήθηκε το χτύπημα του λεωνινικού πολιτισμού με την εξάλληψη από την εθνική σκηνή των επιτευγμάτων της δεκαετίας του 60, με την άνθηση της τέχνης, της ποίησης και της μουσικής και την αντικατάστασή τους με σκουπίδια της διεθνούς ντόπιας υποκουλτούρας. Το χτύπημα συνεχίστηκε και συνεχίζεται μέχρι σήμερα με την προσπάθεια να διαγραφεί η ιστορική και πολιτιστική μας κληρονομιά, η εθνική μας ταυτότητα και ακόμα και η γλώσσα μας η ελληνική. Μήπως πριν από λίγα χρόνια ένας εν ενεργεία υπουργός δεν πρότεινε να αντικατασταθεί η ελληνική γλώσσα με την αγγλική? Εγώ είπα υπουργός. Μήπως δεν επιχειρήθηκε
με τα βιβλία της 6ης Δημοτικού να ξεκινήσει η διαστρέβλωση από τις νέες γενιές? Μήπως δεν είδαμε προχτές στο Sky να κακοποιείται η μνήμη του 1821? Μήπως δεν είδαμε τη σημερινή κυβέρνηση να αλλάζει τους τίτλους των Υπουργείων μόνο και μόνο για να φύγουν οι λέξεις έθνος, Μακεδονία, Αιγαίο? Βασίλογοι! Ρεβάλα! Στις ίδιες αιτίες αυτό είναι πολύ χαμηλό και σκύβω. Εγώ ποτέ δεν σκύβω, αλλά τι να κάνω, πρέπει να διαβάσω. Δεν μπορεί να βάλετε κανένα μαξιλαράκι να σηκώσω το κεφάλι μου ψηλά. Πήγε ο Μπουτάρης να μου το χαμηλώσει, δεν χαμηλό, τι να κάνω. Αν με χαμηλώσω εδώ, δεν κάνω. Τέλος πάντων. Ορίστε, για να δούμε τι γίνεται. Ήρθε ένα σακύριο εδώ. Ωραίο, ωραίο. Ωραία. Στις ίδιες αιτίες οφείλεται και η πολιτική του ενδοτισμού που εφαρμόζεται σήμερα. Λόγου χάρη, το σχέδιο Ανάν εξακολουθεί να αποτελεί απειλή για την Κύπρο. Δεν είναι μήπως ο Υπουργός των Εξωτερικών ένας από τους συντάκτες του σχεδίου? Δεν το ξέρετε αυτό. Ο κύριος Ντρούτσας. Γνωρίζετε μήπως ότι το μνημόνιο το συνέταξε το ίδιο αγγλικό γραφείο που είχε συντάξει και το σχέδιο Ανάν? Δηλαδή το ίδιο φαρμακερό φίδι. Σε σχέση με το Αιγαίο, δεν έχει μήπως παραχωρηθεί ο εναέριος έλεγχος του Ανατολικού Αιγαίου στους Τούρκους, ενώ απαγορεύεται στην πολεμική μας αεροπορία να πλησιάσει πέρα από 2 μίλια τα ελληνικά νησιά? Όταν ήρθε εδώ ο Αρντογάν για να δει το Γεωργάκη και ήρθαν και μου κάνανε τιμή να έρθουν και στη ταράτσα μου, ο Αρντογάν διαμαρτυρήθηκε και του λέει: Γιώργο, γιατί τα ελληνικά αεροπλάνα πετάνε πάνω από τυχείο? Σημουδιά. Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που δεν προχώρησε στη δημιουργία της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, του ΑΟΣ, έπειτα από απέτηση των Τούρκων και των Αμερικανών. Ενώ οι εθνικιστικοί κύκλοι της Τουρκίας και της μειονότητας πανηγυρίζουν στη Κωνσταντινούπολη, ανεμίζοντας τις σημαίες της δυτικής τουρκικής Θράκης. Η κυβέρνηση δεν κάνει τίποτα για να εμποδίσει την προκλητική προπαγάνδα του τουρκικού προξενείου της Κομοτηνής. Δεν είναι μήπως εγώ που πρώτος στα 1985 πήρα την πρωτοβουλία για τη δημιουργία Επιτροπής Ελληνοτουρκικής Φιλίας και από τα 1977 αγωνίζομαι για τα δικαιώματα της μουσουλμανικής και της ποπακικής μειονότητας, όμως άλλο το ένα και άλλο το άλλο.
Όταν η Τουρκία δεν σέβεται την εδαφική μας ακεραιότητα, είμαστε υποχρεωμένοι να υπερασπιστούμε, να υπερασπίσουμε τα δικαιώματα της πατρίδας μας. Και όχι να υποχρεώνουμε τους Πομάκους να μιλούν τουρκικά, όπως κάνει σήμερα το Υπουργείο Παιδείας, και να κάνουμε τα στραβά μάτια όταν η μουσουλμανική μειονότητα ξεχνά ότι αποτελεί τμήμα της ελληνικής επικράτειας και προβαίνει σε απαράδεκτα εθνικιστικά ξεσπάσματα. Ενώ ταυτόχρονα ελοχεύει ο κίνδυνος για ένα αναπόσπαστο τμήμα της ελληνικής επικράτειας όπως είναι η Θράκη. Την ίδια ενδοτικότητα βλέπουμε ότι τηρεί η κυβέρνηση απέναντι στις συνεχιζόμενες προκλήσεις των εθνικιστικών κύκλων των Σκοπίων και της Αλβανίας. Με τελευταία ενέργεια τον αφοπλισμό των εθνοφρουρών μας στα βόρεια σύνορα.